Άννα, εσύ παιδί μου φύγε από αυτό. Άννα, μαψί, πρόσχη. Δεν σας ακούω, παιδιά. Πρόσχη. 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 Δεν σ' ακούω, ρε. Δεν το μέρες και τα χρονόμια. Ρε, κανονικά κάντε το. Άννα, μαψί. Πρόσχη. Πρόσχη. Πάρε για μόδα, μαλάκα. Μιλάν, πες 15. Δημήτρη. Hey. Άννα, μαψί. Λοιπόν, δεν είναι παραγωγία, έτσι. Η ανάδοση γίνεται κάπως έτσι. Αλλά, όχι έτσι, δεν. Άννα, μαψί.